Ο παντοδύναμος Θεός που δημιούργησε το φως και έφτιαξε όλα τα πράγματα με το λόγο του, ήρθε σε αυτή τη γη για δεύτερη φορά. Το 1948 τότε τα κλαδιά της Σικιάς, τα οποία είχαν μαραθεί για 1900 χρόνια, μαλάκωσαν και έβγαλαν φύλλα. Ο Χριστός ήρθε στην Κορέα και ξεκίνησε να κηρύττει το Ευαγγέλιο. Η γη, την οποία οι προφήτες του Ισραήλ προφήτευαν ως το μέρος όπου θα ξαναέρθει ο Χριστός, είναι η μακρινότερη γωνία στα πέρατα της γης στην Ανατολή, η Κορέα. Ο Χριστός επέλεξε να υποφέρει για τη σωτηρία μας. Ωστόσο, εμείς επιδιώκαμε μονάχα ψωμί για το σώμα μας, παρά το ψωμί της ζωής για την ψυχή μας. 예수님이 주시는 그 생명의 언약, 내 살을 먹고 내 피를 마시면 너희 속에 생명이 있느니라. 그 이상 큰 이적이 없습니다. Το ψωμί της ζωής είναι η σάρκα και το αίμα του Χριστού. Λάβετε και φάγετε. Το πασχαλινό ψωμί είναι το σώμα μου. Πιείτε από αυτό όλοι. Αυτό είναι το αίμα μου που επισφραγίζει τη Νέα Διαθήκη. Και χύνεται για χάρη όλων για να τους συγχωρεθούν οι αμαρτίες. Ο Χριστός έπρεπε να έρθει για δεύτερη φορά με το Πάσχα της Νέας Διαθήκης για να μας σώσει. Πριν επιστρέψει ο Χριστός στον ουρανό, είχε μονάχα μία επιθυμία. Είναι να λάβετε εσείς τη σωτηρία. Εάν ο Χριστός δεν είχε έρθει σε αυτή τη γη, δεν θα ξέραμε τι σημαίνει αγάπη. Εάν ο Χριστός δεν υπέφερε, δεν θα γνωρίζαμε τι σημαίνει θυσία. Εάν ο Χριστός είχε μείνει στον ουρανό, δεν θα τον αναμέναμε. Αγαπάμε τον Χριστό που ήρθε για δεύτερη φορά για να μας σώσει. Ακούτε? Ακούτε τον Χριστό που χτυπάει την πόρτα της καρδιάς σας? Ο Χριστός σας αγαπάει. Θέλει να σας δώσει αιώνια ζωή.